ντομάτες, ρε, δεν υπάρχει σαν το μόνο ντομάτες, δεν υπάρχει. Το πιο κρύο ποτάμι και το πιο καθαρό νερό. Κοιτάξτε εδώ, 3 μέτρα βάθος το νερό. Και όμως είναι πεντακάθαρο. Είναι η αρχή από τη χαράδρα του Βίκου. Όλο αυτό το νερό βγαίνει μέσα σε 2-3 χιλιόμετρα εδώ. Δεν είναι μακριά, γιατί έχει πηγές δυνατές, γιατί τα βουνά κατεβάζουν πολύ χιόνι. Κοιτάξτε, εδώ ερχόμουν και ψάρευα μικρός. Όλη τη νύχτα την περνούσαμε εδώ, Θεέ μου, τι υπέροχα που ήταν, τι όμορφα που ήταν, τι καλά που ήταν. Κοιτάξτε, πω. Τρελαίνομαι, σας αγαπώ και από εδώ σας αγαπώ. Θα σας δείξω όλη την χαράδρα του Βίκου σήμερα. Όλη την χαράδρα του Βίκου να πάρω φωτογραφίες και βίντεο. Δέστε μωρέ πάνω από τη γέφυρα. Δέστε. Τρελαίνομαι. Συνεχίζουμε για τα Ζαγόρια, συνεχίζουμε για τη χαράδρα του Βίκου. Ο περίφημος δρόμος που πάει στο Πάπιγκο, δέστε πλάκα που έχει. Πώς τα φέρνει η φύση, πώς τα φτιάχνουν οι άνθρωποι. Εδώ στο βάθος κάτω είναι η χαράδρα του Βίκου. Πάμε, συνεχίζουμε, Ζαγοροχώρια πάνω, έλα. Άλλο μέρος τρελό και υπέροχο. Δέστε. Η χαράδρα του Βίκου συνέχεια. Δέστε τι πράγμα είναι εδώ. Και εδώ κάτω αν δούμε που είναι 3 χιλιόμετρα από τη γέφυρα που ξεκινήσαμε το οδηπορικό μας. Δεν υπάρχει καθόλου νερό εδώ κάτω. Όλο το νερό βγαίνει μέσα στα 3 χιλιόμετρα. Από αυτές τις πέτρες που το χειμώνα γεμίζουν 2, 3, 4, 5 μέτρα χιόνι. Και όλο αυτό λιώνει και πέφτει μέσα στη γη. Και γίνεται ποτάμι, γίνεται πηγή και οι πηγή όλες μαζί φτιάχνουν το ποτάμι. Και στο βάθος βλέπετε Πάπιγκο πάλι, Πάπιγκο, δυτικό Ζαγόρι. Δεν υπάρχει ρε παιδιά, δεν υπάρχει. Όποιος δεν έχει έρθει σε αυτά τα μέρη, χάνει. Και αυτός που κατάγεται από αυτά τα μέρη, γι' αυτό είναι τρελός. Βλέποντας αυτά τα βουνά, είναι δυνατόν ρε να μην έχεις ψυχή λιοντάρι. Άγρια ψυχή, η οποία ενώνεται με το χαμόγελο και γίνεται κάτι. Δεν θα πω παραπάνω. Αλλά εδώ τρελαίνομαι σε αυτά τα μέρη. Άλλο υπέροχο σημείο από τη χαράδρα του Βίκου είναι το μονοδέντρι, το μοναστηράκι της Αγίας Παρασκευής. Έρχεσαι εδώ στον Εξώστη και χαζεύεις και τρελαίνεσαι και πετάς. Κοιτάξτε βράχη, κοιτάξτε τοπία, κοιτάξτε πράγματα, κοιτάξτε θάματα που μας έχει κάνει η φύση και ο Θεούλης. Και κάτω η χαράδρα. Πω Θεέ μου, τι είναι αυτά τα μεγαλεία που μας τα φτιάχνεις τόσο όμορφα για να τα χαιρόμαστε εμείς οι άνθρωποι. Για να τα χαιρόμαστε είναι, ρε, ξυπνάτε. Αχ Θεέ μου, μου έρχεται να πετάξω Θεέ μου. Εδώ πόσες αναμνήσεις έχω σε αυτό το μπαλκόνι, αχ να ξέρατε. Τι υπέροχους ανθρώπους είδα, ήρθαμε, κάναμε. Αχ Θεέ μου.